Oddio, io anche per tramusiamo grandi che
να πεις και εσύ τι να πούμε το πάλι. Δεν πες να περιμένεις εσύ λίγο, εσύ λίγο. Γιατί καρδιάτε. Μισό λεπτό, Κωστάκη. Άρχισε. Άρχισε. Ναι, άρχισε εσύ. Γιατί καρδιάτε με ρωτάς σαν θέλεις να αγαπάς.
Τουμπα-τουμπαντά μαζί πυρούσα η ψάρια, μαζί πυρού. Τουμπα-τουμπαντά μαζί πυρούσα η ψάρια, μαζί πυρούσα η ψάρια και τρένιανε το τσοβόκι. Μαζί πυρούσα η ψάρια και τρένιανε το τσοβόκι. Ουε Κωνσταντίνη, τουμπα-τουμπαντά, Κωνσταντίνη, δες γύρια μου. Ουε Κωνσταντίνη, τουμπα-τουμπαντά, Κωνσταντίνη, δες γύρια μου. Κωνσταντίνη, δες γύρια μου, που ψάχνω ώρες να τα βρω. Κωνσταντίνη, δες γύρια μου, που ψάχνω ώρες να τα βρω. Ρωτάτε τους, τουμπα-τουμπαντά, ρωτάτε τους γιδάριδες. Ρωτάτε τους, τουμπα-τουμπαντά, ρωτάτε τους γιδάριδες. Ρωτάτε τους γιδάριδες και τους προβαταρεύουν. Ρωτάτε τους γιδάριδες και τους προβαταρεύουν. Στη στρούγκα που ανέγανε, άγγελε στο μέση η μέρη. Στρούγκα που ανέγανε, άγγελε στο μέση η μέρη. Άγγελα κοτροβοκάνια ανάπροτου, απάνω σε ένα λιμέρι. Άγγελα κοτροβοκάνια ανάπροτου, απάνω σε ένα λιμέρι. Άντε μες στις πλάγιες την Μπούλου, στον κόκκινο το οράκο. Μες στις πλάγιες την Μπούλου, στον κόκκινο το οράκο. Αχ, αυτό το μπουκό, αχ, είναι άλλη χάρη, είναι άλλακο το μπουκό, άλλη χάρη, είναι άλλακο. Τριστάβασες σαν να ζεύα, πιλπιλό ένα πρόματα μου. Τριστάβασες σαν να ζεύα, πιλπιλό ένα πρόματα μου. Βλέπω βουνά καημένα και κυριά διασμένα. Βλέπω βουνά καημένα και κυριά διασμένα. Και τις στρούκες πιο ψηλά που είναι λιβαδιά χλωέρα. Και τις στρούκες πιο ψηλά που είναι λιβαδιά χλωέρα. Καρόσαν τις νυφάδες, ταρώσαν συνυφάδες. Τις νυφάδες, ταρώσαν συνυφάδες. Η μια κοιτάει το χωριό, έβγασταγνα δυο να σε δω. Η μια κοιτάει το χωριό, έβγασταγνα δυο να σε δω. Και η άλλη το λιωρίτσι, Παρασκευή και Τρίτη. Και η άλλη το λιωρίτσι, Παρασκευή και Τρίτη. Η Τρίτη η μικρότερη, θα ρωτάει ο
Γιωργάκη. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Και δεν άκουσα την μπράβο. Κι όμως ο καλύτερος είναι ο φίλος που έφερε αυτό που μου Τώρα θα γυρίσει στη μηχανή και όλοι θα πούνε από δύο λόγια. Όλοι από δύο λόγια. Θα το δείξω, πάλι να το δείξω που θα Από δύο λόγια ο καθένας. Πούσε, θα προσπαθούμε τέπου μου. Όποιος δεν δείχνει, αρχίζει από τον Κώστα. Έλα, Κότσο, αρχίζεις από σένα. Απόψε τα αφήνω με τους φίλους. Από εκεί έρχεσαι, Έλα, αρχίσαμε από εκεί τώρα. Ό,τι θέλεις. Όχι, δύο λόγια μόνο, όχι τραγούδι τώρα, γιατί... Όποιος δείχνει μηχανή θα λέει. Ένα γεια σου, ένα γεια σου. Ένα γεια σου. Γεια σας φίλε, φαντάζομαι ένα. Εντάξει, κύριος από εκεί. Χάρηκα πολύ που ήρθα στην Πιάνα και γνώρισα φίλους καλούς. Γεια σου παρέα, φαντάζομαι για να έχουμε. γεια σου Παύλη. Τα χαιρετίσματα στην Αμερική στέλνουμε απόψε. Γεια σας. Χαιρετισμούς έξω. Γεια. Γεια σας. Εκεί, είναι πίσω. Φεύγει, έλα. Γεια μας. Την κυριατούρα δεν θα δείξουμε αργά απόψε, αλλά τι να κάνουμε. Μπορεί να βάλεις κάτι να δείξει πάλι που δεν θα πάει δείξει. Θα αργήσει. Κάτσε να λέγει, να δείξουμε λίγο ακόμα. Να σε συμπληρώσουμε, δεν ξέρετε. Έχει ακόμα 10 λεπτά. Είναι μία ώρα, δεν έχει ακόμα 10 λεπτά. Και θα την κοιτάξουμε άλλη φορά. Αύριο, ποιο άλλη φορά. Όχι τώρα. Έχει 10 λεπτά ακόμα. Μπορούμε να μην κρατήσουμε να μην πληρώσουμε. Όχι, δεν είναι τίποτα. Τελικά δεν είναι τίποτα. Τώρα στην στάση στη Μαλάνα. Όχι, είναι... Απ' έξω την ώρα να σχηματιστεί και δουλεύει. Θα σοβαρά. Αλλά είναι εδώ πράγμα. Μόνο το κρύο πέτω. Δεν πρέπει να δείξεις τελείως το πράγμα. Δηλαδή όμως Αυτό στη τηλεόραση να παίξω, έτσι. Να παίξω να σχηματιστεί. Έχει μόνο το κρύο. Δεν πρέπει να αρχίσεις το πράγμα. Έτσι να θυμάσαι, έτσι απέχει, να θυμάσαι, έτσι να θυμάσαι. Εσύ δεν ξέρεις τι είναι, εσύ όλα εγώ για μένα εκεί μου είναι η άλλη, το 8 mm. Αλλά είναι, ξέρεις, δεν πρέπει να φωνικά είναι ότι θέλω. Εγώ θα το ξέρω, να πάρω κάπου μια άλλη. Έχω την άλλη. Πιο παλιά βγαίνεις το κομμάτι, ξέρεις, το πήρε καλά. Κάνε δεν έχεις το ξέρω. Τώρα σου πέφτες ένα λόγο, κάτσε πως πες την γωνιά. Δεν σου πέφτες ένα λόγο, κάτσε πως πες την γωνιά. Τώρα τι σε νοιάζει και εγώ τι κάνω και ποιον έχω στην καρδιά. Είσαι εσύ, εγώ τι κάνω και ποιον
Για να σου πάθει, μπορεί να το έχουμε γυρίσει, θα έρθω από πισινό. Πες το, πες το. Ελεύθερια, άντε καημένη λεβέντια. Άιτε μια ώρα είναι η λεβέντια, πες το καημένη μου καρδιά. Εντάξει. Yo la
Μωρέ, υπάρχει πρόβλημα. Κάνε 2-3 λεπτά ακόμα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μετά από αυτό το κλείνουμε, άντε. Χριστόφια, χωρίς τα μεριά.